Καλησπέρα. Σήμερα εδώ είμαστε με τη Χοντάρα. Θα πούμε κάποια πράγματα για τη Χοντάρα, δεν τα έχουμε πει. Για τα εσωτερικά, μετάδοση και τα σχετικά με μοτέρ. Για πάμε τώρα μπροστά να δούμε το μοτέρ. Εδώ είμαστε. Εδώ τώρα έχουμε ένα Honda CRX Desol, όπως έχουμε πει πολλές φορές και το έχουμε δείξει, αλλά το zoom είναι εδώ. Εδώ έχουμε μοτέρ από Honda S2000. Μοτέρ από Honda S2000 με σασμάν από Honda S2000 και μετατροπή κίνησης στους πίσω τροχούς. Τρελή μετατροπή. Εδώ βλέπουμε και το χταπόδι. Εδώ η μοτεράκλα της Honda. Λοιπόν, τώρα είναι ένα ολοκληρωμένο πρώτο στάδιο το αυτοκίνητο αυτό. Το διαφορικό τώρα, η μετάδοση πίσω είναι 100% μπλοκέ. Χοντρικά τώρα συνολικά δεν ξέρουμε από τι έχει μπει διαφορικό, για να πούμε ακριβώς στοιχεία για το διαφορικό. Αυτό που ξέρουμε είναι ότι είναι μπλοκέ. Αυτά. Τώρα να το δούμε σε βολτούλα. Προσεχώς. Να το κάνουμε μια ελαφρύ βολτούλα τώρα, να το δούμε να περνάει. Δεν θα μπούμε μέσα, απλά να το δούμε να περνάει. Ωραία. Ας πάμε στη βολτούλα. Βλέπετε εδώ με το μπλοκέ τώρα το εργαλείο δεν στρίβει. Μόνο με πατηλίκια στρίβει. Φοβερό. Έτσι στρίβει το εργαλείο. Μόνο με πατηλίκια. Με τιμόνια δεν στρίβουμε. Για να το δούμε. Φοβερό, πολύ φοβερό. Έφτασε ο άγριος Ιάπωνας. Αυτά. Λοιπόν, σας χαιρετάμε. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Αυτά τα λίγα για σήμερα. Γεια σας.